Έλα πάμε, μοτέρ. Πάμε. Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ στο ΑΤΕΙ Αμαλιάδας, στο οποίο θα γίνει ένα πείραμα πολύ σημαντικό, πολύ μεγάλης αξίας, στον εργαστηριακό χώρο εδώ ΤΕΙ. Crash test σε Sony Ericsson K750i. Θα το επιβάλλουμε στις πιο σκληρές δοκιμασίες. Μία από αυτές είναι, θα το πυροβολήσουμε με μπουκάλι. Ναι, είναι λουτράκι, καραντάνης, πρόβης. Είναι πολύ καλό να το Λοιπόν, ναι. Αυτό είναι το όπλο που θα χρησιμοποιήσουμε. Θα σας φορέσω τώρα τα ειδικά γυαλιά ασφαλείας. Γιατί πρόκειται για κάτι πραγματικά πολύ επικίνδυνο. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Οπότε θα κλείσουμε το όπλο μας και θέλουμε να ελέγξουμε πού θα φτάσει. Και ναι, κυρίες και κύριοι, με το κάθος. Στην κάμερα, ο top.